Σας αρέσουν οι ιστορίες? Ωραία. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι ιστορίες και μου αρέσουν πάρα πολύ και τα αστεία. Γεια σας, καλησπέρα σας. Τέλειο, άψογο. Οκ. Μου φάνηκε λίγο υπερβολικό όλο αυτό. Ένιωσα άσχημα. Περιμένετε, δώστε μου λίγο. Ωραία. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα ένα πάρα πολύ ζεστό χειροκρότημα για το χώρο που μας φιλοξενεί εδώ, την Πλήφα και τους ανθρώπους που δουλεύουν εδώ. Άλλο στο χειροκρότημα για όλους τους ανθρώπους που δουλεύουν σήμερα εδώ. Κάμερες, ήχους, φώτα. Και ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα για τον Σταμάτη που άνοιξε την παράσταση. Σταμάτης Αθανασάκης. Πώς από εδώ έχετε ξαναδεί stand-up ζωντανά? Πάμε ένα χειροκρότημα εδώ. Οκ. Τέλεια. Εσείς που έχετε ξαναδεί, έχετε καταλάβει τι κάνουμε? Έχετε παρατηρήσει ότι κάθε φορά που ανεβαίνουμε πάνω στη σκηνή, πριν ξεκινήσουμε να παίξουμε, πριν σας δείξουμε τη δουλειά μας, ψάχνουμε αφορμές και παίρνουμε διάφορα χειροκροτήματα? Το έχετε παρατηρήσει αυτό? Αυτό το κάνουμε γιατί εμείς οι κομικοί είμαστε πάρα πολύ ανασφαλείς για τη δουλειά μας και θέλουμε να μας χειροκροτήσετε για τη δουλειά μας πριν δείτε τη δουλειά μας. Το οποίο, παιδιά, είναι full περίεργο και δεν συμβαίνει σε κανένα άλλο επάγγελμα. Δεν έχετε πάει ποτέ σε μια ταβέρνα να κάτσετε για να φάτε και να έρθει τον γκαρσόνι πριν φας οτιδήποτε και να σου πει: να σου πω, πες κάτι καλό για το μάγειρα. Και εσύ να είσαι πάρα πολύ ωραίος, φίλε. Γαμάει. Παιδιά, είμαστε τόσο ανασφαλείς για τη δουλειά μας που θέλουμε να μας χειροκροτήσετε, να μας πείτε μπράβο για τη δουλειά μας πριν βγούμε να κάνουμε τη δουλειά μας. Είναι full ψυχασθένεια και δεν συμβαίνει σε κανένα άλλο επάγγελμα. Δεν έχετε πάει ποτέ στον οδοντίατρο να σας καθίσει βοηθός στην καρέκλα και μετά να κάνει λίγο πλάγια και να πει: παρακαλώ πολύ, υποδεχτείτε στο ιατρείο του. Και να είναι ο γιατρός κλεισμένος μόνος μέσα στο δωματιάκι και να λέει: πάμε ρε, πούστη, το έχεις. Και να σου λέει βοηθός: χειροκρότα λίγο για να βγει. Και να είσαι εσύ με το σωληνάκι εδώ έτσι: α, τρέλανέ μας, γιατρέ. Και όταν τελειώνουμε τη δουλειά μας, θέλουμε να θέλετε να δουλέψουμε ακόμα λίγο. Το οποίο επίσης είναι ψυχασθένεια και επίσης δεν συμβαίνει σε κανένα άλλο επάγγελμα. Δεν έχετε πάρει ποτέ το λεωφορείο να πάτε, ξέρω εγώ, στην Κόρινθο και να παρκάρει το λεωφορείο στα κτέλ και να είναι όλοι οι επιβάτες μέσα κι άλλο. Να φύγει και καλά ο οδηγός για 10 λεπτά και να ξανάρθει μετά: έλα, πάμε ακόμα λίγο. Και να είναι όλοι μέσα κι. Όχι, ντροπή. Ας ρωτήσω κάτι ακόμα. Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι αν μια παράσταση δεν πάει καλά, φταίτε εσείς? Τώρα θα σε ρωτήσω. Πόσες παραστάσεις stand-up έχεις δει ζωντανά? Μία. Εγώ έχω... Ούτε μία, είναι η πρώτη σου. Ωραία. Εγώ έχω παίξει 700. Αν κάνει κάποιος λάθος σήμερα, ποιος νομίζεις ότι θα είναι? Πλάκα κάνω. Εντάξει, αν μια παράσταση δεν πάει καλά, προφανώς θα είμαι πάντα εμείς. Γιατί καμιά φορά λέμε αστεία που δεν τα πιάνετε. Εγώ έχω βρει ένα τεστ, παιδιά, που με 2 απλές ερωτήσεις, ποιος κάνει... Ωραία. Προφανώς τη βιντεοσκόπηση, εννοείται.
Έχω βρει ένα πολύ απλό τεστ και με 2 ερωτήσεις. Καταλαβαίνω ποιο είναι το επίπεδο του κοινού μου και παίζω τα αντίστοιχα κείμενα. Θέλετε να το κάνουμε? Ναι. Ωραία, τέλεια. Απαντάτε για ναι με χειροκρότημα. Το έχουμε? Ναι. Ερώτηση νούμερο 1. Ερώτηση νούμερο 1. Ποιοι από εδώ έχετε δει στο θέατρο τη φαλακρή τραγωδίστρια του Ιονέσκο? 7 άτομα. Okay. Πόσοι από εδώ μέσα μπορείτε να μου γράψετε την εξίσωση της αρχής της απροσδιοριστίας? 5 άτομα. Κατάλαβα, για ΕΠΑΛ παίζω. Πούτσες, μουνιά, κλανιές. Καλά δεν τα λέω, κυρία μου. Γαμιέται ο Μητσοτάκης. Αυτό που λέω, ρε παιδί μου, είναι ότι αν δεν πάει μια παράσταση καλά γιατί δεν έχετε καταλάβει, κάντε και εσείς την αυτοκριτική σας μια φορά. Φεύγετε από την παράσταση που δεν πήγε καλά, σκεφτείτε. Μήπως δεν κάνω για stand-up. Δεν είχα διαβάσει καλά, είχα δει μόνο τα σως. Να πάω να δω τσουβέλα, καλύτερα δεν ξέρω. Κάτι. Μπιφ. Ανοίγω μπιφ. Χωρίς λόγο, κανείς δεν το ζήτησε. Το μπιφ που κανείς δεν ζήτησε. Θα πάνε στο τσουβέλα που είναι έμαθες, είπε ο Κούδας για σένα. Πει, ποιος είναι αυτός? Έλθα. Αυτός, αν δεν. Όχι. Στη φυτοσκόψη, ό,τι φλακία μου έρχεται θα την πω στη φυτοσκόψη. Τέλος πάντων. Λοιπόν, σας αρέσουν οι ιστορίες? Ναι. Ωραία. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι ιστορίες και μου αρέσουν πάρα πολύ και τα αστεία. Γιατί και τα δύο πράγματα δουλεύουν με ένα πολύ παρόμοιο μηχανισμό. Για να γίνει μια ιστορία ενδιαφέρουσα και για να δουλέψει ένα αστείο, έχουν ένα μηχανισμό πίσω που είναι πάρα πολύ απλός. Στην ουσία, τι κάνεις? Οδηγείς τον κόσμο να πιστέψει ότι η ιστορία πάει προς κάποια κατεύθυνση και μετά συμβαίνει κάτι που δεν το περιμένεις και ξαφνικά αυτό είναι ή αστείο ή πολύ ενδιαφέρον. Είναι τόσο απλός μηχανισμός που ακόμα και ένα παιδάκι μικρό μπορεί να το καταλάβει αν το εξηγήσεις. Μπορεί να πας σε ένα παιδάκι και του πεις: να σου πω ένα αστείο. Σου πει: ναι. Μπαίνει ένα άλογο σε ένα μπαρ. Ναι. Είσαι υιοθετημένος. Αυτό μπορεί να με γελάσει, εσείς γελάσετε. Εγώ να σου πω, παιδιά, την αλήθεια, μ' αρέσουν πάρα πολύ ιστορίες. Τρελαίνομαι για τα αστεία και τρελαίνομαι για τα αστεία γιατί η πρώτη φορά που έκανα stand-up comedy ήταν όταν ήμουν 2 χρονών μπροστά σε 2.000 ανθρώπους. Δεν με πιστεύετε. Οκ. Ας πάρουμε την ιστορία από το τέλος, καλύτερα. Okay. Πάμε 38 χρόνια μετά. Είμαι στην Αθήνα, έχω κατέβει πριν από κάποια χρόνια και στα 40 μου κοντά. Είμαι στην Αθήνα και δεν είμαι πολύ καλά. Αλλά σκέφτομαι όλες τις αποφάσεις που έχω πάρει στη ζωή μου. Έχω κάτσει σε ένα μπαρ, έχω πάει σε ένα μπαρ μόνος μου, κάθομαι. Δεν έχω κανέναν που να ξέρω στην πόλη. Έχω χωρίσει πριν από καιρό, έχω παρατήσει δουλειές. Δεν έχω χρήματα. Και κάθομαι και λέω: γιατί παίρνεις αυτές τις αποφάσεις, μαλάκα? Γιατί όλη την ώρα θες να κάνεις αστεία? Τι φάση, τι παίζει με σένα? Ποιος είσαι εν τέλει, ποιος είσαι? Έχετε παρατηρήσει ότι αν κοιτάς ένα καθρέφτη και λες επαναλαμβανόμενα ποιος είσαι, ποιος είσαι, ποιος είσαι, μετά από λίγο αυτό γίνεται πάρα πολύ τρομακτικό για τους υπόλοιπους στο ασανσέρ. Οπότε με κάθομαι εκεί και τα σκέφτομαι αυτά και λέω: κάτσε, μαλάκα, μηχανικός είσαι. Okay. Μη σκέφτεσαι ποιος είσαι, τι ξέρεις για σένα. Ποια πράγματα τα ξέρεις σίγουρα. Ένα πράγμα που ήξερα λοιπόν για μένα είναι ότι τότε ήμουνα 40 χρονών. Okay. Πιστεύετε στα 40 είσαι νέος ή γέρος? Πώς πιστεύετε στα 40 είσαι ακόμα νέος? Ένα χειροκρότημα. Okay. Πώς πιστεύετε στα 40 είσαι γέρος? Τέλεια. Παιδιά, σας εξηγήσω. Τα 40 είναι μια κβαντική ηλικία. Μπράβο, ΕΠΑΛ. Είσαι και τα δύο ταυτόχρονα. Είσαι νέος μέχρι να πας να το μετρήσεις. Να σε εξηγήσω τι εννοώ. Okay. Το ποτό. Βγαίνεις έξω στα 40, πίνεις ένα ποτό, είναι οκ. Καμιά φορά τα ποτά γίνονται 4. Και μετά είσαι στις 3 ώρα το βράδυ και λες: μαλάκα, τι ωραία περνάω. Γαμό, είμαι νέος ακόμα, γιατί δεν το κάνω αυτό κάθε μέρα? Την άλλη μέρα το πρωί είσαι 96. Είσαι σαν άτομο που έχει κάνει χημειοθεραπείες και έχει πιει 4 ποτά. Εγώ βγάζω πρεσβειοποία, μου δίνουν τον τεπών και κάνω: τι είναι αυτό?
Στα 39 μου πήγα κάμπινγκ και πέρασα τέλεια. Στα 40 ξαναπήγα κάμπινγκ. Την πρώτη μέρα ήμουνα άψογα. Έρχεται το βράδυ, ξαπλώνω στη σκηνή με στόχο να κοιμηθώ και η διαδικασία σταμάτησε εκεί. Δεν προχώρησε ποτέ στο επόμενο βήμα, να κοιμηθώ. 3 μέρες μετά ήμουν τόσο κουρασμένος από την αϊπνία που άρχισα να έχω ηλίθιες απορίες του στυλ «Ο πλανήτης ήταν τόσο σκληρός το 96». Στις 5 μέρες ήθελα τόσο πολύ να φύγω, αλλά να μην φανεί ότι δίγιασα, που σκεφτόμουν τρόπος να τους κοροϊδέψω. Και έλεγα, αν σπάσω επίτηδες ένα πόδι, τηλεόραση, air condition, κρεβάτι, αυτές είναι διακοπές μαλάκα για τα 40. Στα 40 πρέπει να σε ρωτάνε, πού πήγατε τον Αύγουστο, Ευαγγελισμό. Γαμό, έχω ακούσει πολύ ωραία λόγια. Είσαι νέος μέχρι να το δοκιμάσεις. Παιδιά, η νεότητα για μένα πέθανε πάρα πολύ απότομα. Πέθανε μέσα σε λίγα λεπτά. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Είναι αληθινή ιστορία. Είμαι έξω από την Ξάνθη με το αυτοκίνητο και βλέπω 3 φοιτητές που κάνουν οτοστόπ σε ένα σημείο που έκανα κι εγώ παλιά οτοστόπ όταν φοιτούσα εκεί. Και προφανώς σταματάω με το αμάξι για να πάρω τα παιδιά. Και συζητάμε μες στο αμάξι, πηγαίνουμε προς την πόλη και καθώς είμαστε μες στο αμάξι και συζητάμε, περνάμε τέλεια. Λέμε πού βγαίνουμε, σειρές, μουσική, τέτοια. Και μέσα στο μυαλό μου παίζει ο διάλογος «Μαλάκα, είσαι νέος. Κοίτα, περνάτε καλά, συζητάτε, θα μπορούσατε να βγείτε για μπύρες. Μήπως πρέπει να κάνω TikTok». Μέχρι που χτυπάει το τηλέφωνο της κοπελίτσας, το σηκώνει και λέει «Έλα ρε, ερχόμαστε». «Ναι, σε 2 λεπτά εκεί θα είμαστε». «Όχι ρε, τι με τα πόδια. Μας πήρε ένας κυριούλης». Και εκεί απλά πέθανε η νεότητα για μένα. Πέρασα όλα τα στάδια του πένθους μαζεμένα. Στην αρχή ήταν η άρνηση. Έλεγα, έλα, σκοτάδι είναι, δεν θα δε καλά το κοριτσάκι. Μετά ήρθε η διαπραγμάτευση. Καλύτερα κυριούλης παρά κοτσονάτος. Μετά ήρθε η κατάθλιψη. Έλεγα, να, εδώ είναι το ποτάμι. Μια στροφή και όλα τελειώσαν. Μετά ήρθε ο θυμός. Έχει γαμίσει ποτέ κυριούλης? Και μετά φυσικά ήρθε η αποδοχή γιατί φτάσαμε, κατέβηκαν τα παιδιά μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εγώ στο διάλογο μαλακισμένα. Κολοφοιτητές δεν σέβονται τίποτα. Μια ζακέτα δεν έχουν πάρει ρε μαλάκα στην Ξάνθη. Τι άλλο ξέρω για μένα που είναι σίγουρο? Ξέρω ότι είμαι πατέρας. Okay. Έχω ένα παιδί από τον πολύ επιτυχημένο πρώην γάμο μου. Και παιδιά, πολύ πρόσφατα συνειδητοποίησα ότι ο πατέρας μου είναι καλύτερος πατέρας από μένα. Να σας εξηγήσω τι εννοώ. Έχω πάει στο πατρικό μου και τρώμε με τους γονείς μου και ο πατέρας μου διηγείται πως πέρασε την εβδομάδα του. Και εγώ φυσικά τον αγνοώ. Και κάποια στιγμή κλείνει την ιστορία του λέγοντάς μου «Αλλά ευτυχώς, Παναγιώτη, ήρθε και μας βοήθησε ο Ανέστης». Και εγώ αφηρημένος γυρνάω και ρωτάω ποιος Ανέστης. Και είμαι μέσα μου, όχι ρε μαλάκα, πώς την πάτησα έτσι. Πω, θα το ακούσω τώρα αυτό από τον πατέρα μου. Γιατί όλοι ξέρουμε ΕΠΑΛ ότι τα τελευταία 36 χρόνια που έχει βγει αυτό το γαμημένο ανέκδοτο, η μόνη νόμιμη απάντηση στην ερώτηση ποιος Ανέστης είναι ο Πούτσος μου ο πυροσβέστης. Παιδιά, στην Ελλάδα είσαι υποχρεωμένος από τον νόμο να απαντήσεις έτσι. Όταν κάποιος παίρνει ελληνική ηθαγένεια, 3 πράγματα το ρωτάνε. Τον εθνικό ύμνο, κάτι για το Σύνταγμα, ποιος Ανέστης, το Πούτσο μου το πυροσβέστη. Συγχαρητήρια στην Έλληνας πολίτης. Και ο πατέρας μου, ξέρετε τι έκανε? Μου εξήγησε ποιος Ανέστης. Γι' αυτό λέω ότι ο πατέρας μου είναι καλύτερος πατέρας από μένα. Γιατί αν εμένα το παιδί μου κάνει επιτέλους μία φορά το λάθος να ρωτήσει ποιος Ανέστης,
Όχι απλά ο Πούτσος μου ο πυροσβέστης. Καναντέρ θα βγουνε μαλάκα από πάνω. Θα κάνω ότι κατεβαίνω και από εκείνη την κολονίτσα έτσι. Για να του πω όπτι μπάτσες όπως η Ελένη. Για να μου πει ποια Ελένη, να του πω Πούτσο με καυλωμένη, επειδή σε βλέπω είσαι off. Είναι πιο βατά τα επόμενα, μην ακούς. Ναι. Εγώ πιστεύω, παιδιά, ότι δεν είμαι πολύ καλός πατέρας, γιατί πιστεύω ότι έχω χάσει την επαφή μου με την νεολαία. Τα παιδιά κάνουν πράγματα που δεν τα καταλαβαίνω πλέον. Πάμε ένα χειροκρότημα. Πόσοι εδώ πέρα είστε στην ηλικία 15 με 25? Αν έχω κανέναν. Εντάξει, έχω. Οκ, ωραία. Πόσοι από εδώ έχετε παιδιά, αδέρφια, νύψια, ξαδέρφια που είναι στην ηλικία αυτή? Πολύ περισσότερο, ωραία. Τέλεια. Με εσάς θα μιλήσω. Άκου τι κάνουν αυτά τα βλαμμένα. Τα παιδιά σήμερα δεν παίζουν video games. Βλέπουν βίντεο από κάποιον άλλον που παίζει video games. Πιάνω το δικό μου και του λέω, παιδί μου, είσαι χαζό, τι κάνεις? Μου λέει, αυτό έχει πολύ καλή περιγραφή και αυτός το παίζει καλύτερα. Του λέω, πας καλά. Αν μπορούμε να κάνουμε κάτι εμείς και να το ευχαριστηθούμε, δεν κοιτάμε κάποιον άλλο να το κάνει. Τρέμω τη στιγμή που θα πιάσω το παιδί μου, όχι να βλέπει τσόντες, να βλέπει βίντεο από κάποιον άλλον που βλέπει τσόντες. Θα πάω, τι κάνεις, παιδί μου, είσαι χαζό. Θα μου πει, αυτό έχει πολύ καλή περιγραφή και αυτός το παίζει καλύτερα. Έχει εσύ. Χαζό. Εγώ, παιδιά, πάντα νόμιζα ότι ο ρόλος του πατέρα είναι να πάρει τις δικές του ιδέες και να τις βάλει με το ζόρι στο άδειο μυαλουδάκι του παιδιού του. Αυτό νόμιζα ότι είναι ο ρόλος μου. Να σας εξηγήσω αληθινή ιστορία. Πριν από αρκετά χρόνια, το παιδί μου ήθελε να τεθεί στις απόκριες αστροναύτης. Οπότε πηγαίνει με τη μητέρα, του αγοράζει μια στολή αστροναύτη και έρχεται σε μένα ντυμένο και περήφανο και μου λέει: Μπαμπά, είμαι αστροναύτης. Είπε στον κομμουνιστή πατέρα του: Μπαμπά, είμαι αστροναύτης. Και εγώ του είπα: το σωστό είναι κοσμοναύτης. Και αυτή την αμερικάνικη σημαία εδώ δεν τη χρειαζόμαστε. Οπότε μετά από λίγο πήγε πιο περήφανο στη μαμά του και της λέει: Μαμά, είμαι κοσμοναύτης. Και εδώ είχε ένα σφυροδρέπανο. Πίσω έγραφε SSP. Έρχεται η γυναίκα μου full τσατισμένη, μου λέει: Αμάν, κάθε χρόνο τα ίδια κάνεις. Της λέω: Εγώ φταίω που πέρυσι ήθελε να ντυθεί Μπόμπο προλετάριος. Έλα. Τέλος πάντων. Είμαι που λέτε στο μπαρ και τα σκέφτομαι όλα αυτά. Και σκέφτομαι ότι στην Αθήνα εγώ δεν έχω παρέες, δεν έχω φίλους, επίσης έχω χωρίσει εδώ και καιρό, δεν έχω σχέσεις. Και έχω ένα πρόβλημα, ρε παιδιά. Αισθάνομαι πάρα πολύ μόνος, γιατί εγώ έχω μια τεράστια δυσκολία να μιλήσω με ανθρώπους που δεν γνωρίζω. Δεν μπορώ να μιλήσω με ξένους ανθρώπους. Ποιοι από εδώ μπορείτε να μιλήσετε, να πιάσετε συζήτηση με έναν άγνωστο άνθρωπο? Ένα χειροκρότημα. Οκ. Psychos. Δεν ξέρω πώς το κάνετε αυτό. Αλήθεια. Έχετε δει τι κυκλοφορεί εκεί έξω? Μα λέγατε και πιάσει συζήτηση με έναν άσχετο άνθρωπο. Δεν ξέρεις τι μπορεί να σου βγει. Μπορεί να πιάσει κουβέντα σε ένα μπαρ με έναν άνθρωπο και να σου βγει χρυσαυγίτης. Συμβαίνει. Και άντε εσύ μετά να βρεις κόνσερβο, κούτι, πηγάδι εκεί κοντά. Λες, ρε μαλάκα, για ένα ποτό βγήκα. Πολύ χειρότερα. Μπορεί να πιάσει κουβέντα με κάποιον και να σου βγει από αυτούς τους ανθρώπους που αφήνουν σχόλια κριτικές στα βίντεο στο YouTube. Ξέρετε ποιος λέει? Αυτούς που γράφουν «Αυτό είναι ό,τι χειρότερο έχω δει στη ζωή μου, καρκίνο και ψόφο σε όλους». Και το βίντεο είναι γιορτή Χριστουγέννων, 4ο Δημοτικό Καρδίτσας, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ή ακόμα χειρότερα, να πιάσει ζήτηση με κάποιον και να σου βγει vegan.
Όχι, εντάξει, πλάκα κάνω έτσι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους vegan ανθρώπους, κανένα πρόβλημα, έτσι απλά το λέω. Αν έχουμε κάποιον vegan στο κοινό, ας το σηκώσει ο διπλανός στο χέρι. Υπάρχουν πάρα πολλοί περίεργοι άνθρωποι εκεί έξω. Ακούστε αληθινή ιστορία. Φουλ 100% αληθινή ιστορία, την έζησα εγώ. Ήταν πριν από αρκετά χρόνια, ήμουνα στο κτέλ στη Θεσσαλονίκη για να κατέβω στην Αθήνα. Συνέβη τη μέρα που πέθανε ο Κώστας Βουτσάς, για να καταλάβετε περίπου. Την ίδια μέρα. Είμαι λοιπόν εγώ στο λεωφορείο μες στο κτέλ. Έχει μόνο μία άδεια θέση μπροστά μου. Όταν έγραφα την παράσταση, σκέφτηκα να βάλω κάτι για να ταυτιστείτε και λέω: γράψε όταν πέθανε ο Κώστας Βουτσάς. Δεν είχε πεθάνει ο Βουτσάς ακόμα. Εγώ το έβαλα. 3 χρόνια μετά. Μόνο εγώ γελάω από αυτό. Τέλος πάντων. Το λεωφορείο είναι έτοιμο να ξεκινήσει που λέτε. Έχει μείνει μόνο μία άδεια θέση και τελευταίο δευτερόλεπτο που ξεκινήσουμε, μπαίνει μία κοπελίτσα ξανθιά, γλυκιά, όμορφη, νεαρή και κάθεται στην ακριβώς θέση μπροστά μου. Και ξεκινάει το λεωφορείο. Μετά από λίγο λοιπόν την παίρνει ο ύπνος και όπως την παίρνει ο ύπνος, ακουμπάει πάνω στο παιδί που καθόταν δίπλα της, παλικάρι, δεν γνωριζόντουσαν και κοιμάται. Συμβαίνει, θα μου πείτε, έχει συμβεί και σε άλλους ανθρώπους. Εντάξει, μια χαρά εδώ, Κάποια στιγμή λοιπόν, αυτή ξυπνάει και το παιδί γυρνάει πολύ ευγενικά να της πει: ξέρεις, μήπως μπορείς, ας πούμε, κτλ. Και τι κάνει η τύπισσα. Του δίνει ένα φυλάκι, τον ξαναπιάνει αγκαλιά, βολεύεται και ξανακοιμάται. Δεν το περίμενε ο τύπος αυτό. Δεν ξέρει τι να κάνει. Γιατί πρέπει να σας πω, παιδιά, ότι όλοι οι άντρες έχουμε τη φαντασία ότι σε ένα ταξίδι θα κάτσει μια όμορφη κοπέλα δίπλα μας, αλλά θα την ενοχλούμε εμείς. Οπότε σε όλο το ταξίδι, κάθε φορά που αυτή ξυπνάει, αυτός πάει να της μιλήσει, αυτή του ξαναδίνει ένα φυλάκι και ξανακοιμάται. Ο τύπος δεν έχει ιδέα τι να κάνει. Δίπλα κάθονται 2 φαντάρια που έχουν πάρει χαμπάρι τη φάση και είναι όλη την ώρα: σήκω μαλάκα να κάτσει κανείς που ξέρει, άντε. Πίσω είμαι εγώ, το βλέπω αυτό, λέω: τι μαλάκα, τι γίνεται, είναι κάποια καινούργια υπηρεσία το κτέλ αυτό. Είναι στο εισιτήριο. Έχει πληρώσει κάτι παραπάνω αυτός. Κοιτάω δίπλα μου, είναι μια κυρία γύρω στα 70, τρώει γαριδάκια, λέω: γάμισε το, δεν θέλω να ξέρω. Μετά σκέφτομαι αν έχει πληρώσει αυτή κάτι παραπάνω. Και τέλος πάντων, κάποια στιγμή φτάνει το λεωφορείο, σηκώνονται, αυτός πάει γεμάτος στην πεποίθηση, ξέρει να συστηθεί, να της πει: ξέρεις, γιάγια, λέει, το ρίξα το κομμενάκι. Και αυτή του λέει: ευχαριστώ πολύ και φεύγει. Περνάω εγώ, το χτυπάω στην πλάτη, λέω: περνάνε τα φαντάρια, του λέει: τι μαλάκας εσύ. Παιδιά, υπάρχουν πάρα πολλοί περίεργοι άνθρωποι εκεί έξω. Δεν ξέρεις τι θα σου συμβεί. Μια άλλη ιστορία που ελπίζω να είναι αληθινή, δεν ξέρω, τη διάβασα σε μια τοπική εφημερίδα στη Λάρισα, είναι η εξής. Αφορά ένα ζευγάρι που ένα βράδυ πήγανε σε ένα πάρτι ανταλλαγής συντρόφων. Οκ. Δεν είναι αυτό το περίεργο. Μέχρι εδώ, it's okay. Θέλω να πω, αν αυτή είναι η σχέση σας και δεν θέλετε να παραδεχτείτε μεταξύ σας ότι τελείωσε, ok. Δικό σας θέμα. Το θέμα είναι ότι το πάρτι δεν έγινε ποτέ, γιατί ο τύπος από το ζευγάρι πλακώθηκε στο ξύλο με έναν άλλον, γιατί πιάσαν πολιτική συζήτηση. Το έχουμε το εύρος της περιέργειας. Είμαστε όλοι μαζί σε αυτό. Εντάξει. Πώς πιάνεις πολιτική συζήτηση και τσακώνεις σε ένα όργιο. Λέει κάποιος: μας τελειώσαν τα προφυλακτικά και πετάγει εσύ: και ο Μητσοτάκης πόσα να κάνει. Ξεκινάει το όργιο, ξέρω εγώ, μπουφά, καταμάκατα, δεν ξέρω πώς ξεκινάνε τα όρια. Ακούσω από εδώ: τι σου κάνω, τι μου κάνεις, και πετάγει εσύ: ναι, αλλά γιατί μαρφίνε. Πάρα πολλές φορές σκέφτομαι μόνος μου και γελάω το πόσο αμήχανο ήταν το ταξίδι της επιστροφής στο αμάξι αυτού του ζευγαριού. Που είναι ο τύπος να οδηγάει μαζεμένος και να λέει: έλα ρε μωρό μου, συγγνώμη, και αυτή από δίπλα: άσε με, κάθε φορά τα ίδια κάνεις. Μα αυτός ξεκίνησε: άσε με, σου είπα, μια Τετάρτη έχουμε να γαμηθούμε σαν άνθρωποι. Δεν ξέρω πώς πάει αυτός ο διάλογος. Στο μυαλό μου έτσι πάει. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί περίεργοι άνθρωποι εκεί έξω. Και ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι όταν συναναστρέφεσαι όλη την ώρα με περίεργους ανθρώπους, για να επιβιώσεις, αναγκάζεσαι να γίνεις και εσύ περίεργος. Αυτό που θα σας πω είναι 100% αληθινή ιστορία, όσο περίεργη και να σας ακουστεί. Συμβαίνει στην Κρήτη τα τελευταία 15 χρόνια.
Και συγκεκριμένα στον αρχαιολογικό χώρο της Κνωσού. Εκεί λοιπόν, όταν φτάνουν οι τουρίστες, έχει μια εφαρμογή που τους δείχνει τους ξεναγούς που μιλάνε τη γλώσσα τους και ο κάθε ένας έχει μια βαθμολογία. Και διαλέγεις ποιος θα σου κάνει ξενάγηση. Το πρόβλημα είναι ότι οι τουρίστες από μια συγκεκριμένη χώρα, που δεν θα κατονομάσω για να μην ακουστώ ρατσιστής, είναι όσο επιτοπλίστων κάτι αμόρφωτα γίδια, νεόπλουτα προφανώς, τα οποία ρωτάνε κατά τη διάρκεια της ξενάγησης πού ζούσε ο Μινόταυρος. Και όταν οι ξεναγοί τους λένε ο Μινόταυρος δεν υπήρχε, είναι μυθικό πλάσμα, τσατίζονται και βάζουν κακή βαθμολογία. Οπότε μια μέρα μαζεύονται οι ξεναγοί, κάνουν ένα κύκλο και λένε: ελάτε, παιδιά, Γιώργο, Δήμητρα, Βαγγέλη, ελάτε. Πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με αυτούς τους Ρώσους. Νόμιζα δεν θα πούμε τη χώρα. Εγώ είμαι άλλος χαρακτήρας τώρα, δεν πειράζει. Λοιπόν, από εδώ και πέρα, ό,τι και να μας πούνε οι Ρώσοι, λέμε ναι. Το έχουμε, συμφωνείτε, πάμε. Κνωσός. Οπότε, τα τελευταία 15 χρόνια, όλοι οι τουρίστες από τον πλανήτη βλέπουν μια βαρετή επιστημονική ξενάγηση και οι Ρώσοι βλέπουν ταινία του Hollywood. Ρωτάνε τους ξεναγούς, συγγνώμη, το Μινόταυρο που ζούσε. Και είναι ο ξεναγός, καταρχήν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν την ερώτηση. Αρχικά οι Μινόταυροι ήταν τρεις. Ο Αγαθοκλής, ο Εμπεδοκλής και ο Μιχαλιός. Αυτοί είχαν την ταβέρνα τα τρία αδέρφια ακριβώς απέναντι από το παλάτι. Τώρα, επειδή το παλάτι είναι κόκκινο, έβγαινε έξω ο Εμπεδοκλής, έβλεπε τις κόκκινες κολόνες και τσατιζόταν. Και έλεγε: «Ίντα, έχω πει για τις κολόνες». Έβγαινε ο φρουρός απέναντι και του έλεγε: «Άμα κατέβα, πάει και σου παίξει σοκαμία». Εν τω μεταξύ, ο Μιχαλιός είχε πάει στην Αθήνα να σπουδάσει. Γυρνάει μετά από κάποια χρόνια και σε ένα πάρτι συναντάει την κόρη του Μίνωα. Και την πλησιάζει και της λέει: «Από πότε οι νεράιδες βγαίνουν στη στεριά?» Του λέει: «Αυτή μας μπερδεύεις με τις γοργόνες, είσαι ηλίθιος». Και ξεκινάει μια μεγάλη μάχη που έρχονται κι άλλα μυθολογικά τέρατα. Έρχονται οι κένταυροι, μισοί άνθρωποι, μισοί άλογα, φοβεροί πολεμιστές. Έρχονται οι καρεκλοκένταυροι, μισοί άνθρωποι, μισή καρέκλα γραφείου, υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι όλοι. Και είναι οι Ρώσοι 5 αστεράκια, 5 αστεράκια. Δεν ξέρετε πόσες φορές σκέφτομαι τους καρεκλοκένταυρους να μπαίνουν στη μάχη. Μόνος μου. Επίθεση! Τέλος πάντων. Είμαι που λέτε στο μπαρ. Και τα σκέφτομαι όλα αυτά. Για να μην παρεξηγηθώ, μου είναι δύσκολο να μιλήσω με ξένους ανθρώπους, ασχέτως φίλου. Δεν με πειράζει αυτό. Δηλαδή, δεν είναι ότι αν είναι μια γυναίκα, δυσκολεύομαι περισσότερο να μιλήσω επειδή είναι γυναίκα. Δεν παίζει καμία διαφορά, έτσι. Δεν είμαι από αυτούς τους ανθρώπους που πιστεύουν ότι άντρες και γυναίκες είναι από άλλο πλανήτη. Την έχετε ακούσει αυτή τη βλακεία και δεν μπορούν να συνέλθουν μεταξύ τους. Το έχετε ακούσει. Τι βλακεία είναι αυτή? Παιδιά, είναι πολύ ηλίθιο. Και οι άντρες και οι γυναίκες, για να είμαστε OK, για να περνάμε ωραία, για να είμαστε ευτυχισμένοι, χρειαζόμαστε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Ακριβώς. Θέλετε να σας πω ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα, στους άντρες θα το πω, που κάνει μια οποιαδήποτε γυναίκα φουλ ευτυχισμένη και όποια γυναίκα συμφωνεί, ας χειροκροτήσει. Είναι πάρα πολύ απλό. Θα σας πω. Φαγητό. Αν γυρνάει από τη δουλειά και σου λέει «Πονάει η κυλίτσα μου και έχουν παγώσει τα ποδαράκια μου», μην της λες ότι γκρινιάζει, να έχεις έτοιμα γιουβαρλάκια και να την ταΐσεις όσο είναι ζεστά. Ξέρεις τι θα συμβεί το βράδυ? Είσαι όλο το βράδυ το μικρό κουτάλι. Μα, να πάρω και μια ανάσα και να... Το ρακουδάκι μου έκανε γιουβαρλάκια. Εντάξει, πιστεύω ότι έχουμε και κάποιες διαφορές. Δεν είναι πολύ σημαντικές, αλλά τις έχουμε. Εγώ το πιστεύω. Μπορεί να είμαι και λάθος, δεν έχει σημασία. Πιστεύω ότι έτσι λίγο από τη φύση, άντρες και γυναίκες, έχουμε έτσι μια διαφορετική αντιμετώπιση όταν ερχόμαστε στη ζωή. Τι εννοώ? Είναι σε όλα τα θηλαστικά αυτό. Πιστεύω, ρε παιδί μου, ότι όταν γεννιέται ένα θηλυκό, μια γυναίκα, αυτό που κάνει η φύση είναι ότι του ψιθυρίζει στο αυτί. Πρόσεξε, γιατί όλα εξαρτώνται από σένα. Και σε όλα τα αγόρια τα γεννιούνται, τους λέει, κάνε ό,τι καταλαβαίνεις
Δεν χρειάζεται να ζήσετε όλοι. Το βλέπεις στα μικρά παιδάκια. Ωραία. Βλέπεις αγοράκι 4 χρονών που το έχουν κουρέψει μοϊκάνα. Ό,τι και να κρατάει, είναι όπλο. Αν το αφήσεις 3 λεπτά μόνο του, παίζει να πεθάνει και να πάρει κι άλλους μαζί του. Βλέπεις κοριτσάκι 4 χρονών που ήδη φοράει γυαλιά. Πας και του λες, μήπως μπορείς να με βοηθήσεις με τον Εύκα. Τα παιχνίδια παίζουν διαφορετικά. Δίνεις στα αγοράκια αυτοκινητάκια, τι παίζουν, τρακαρίσματα. Δίνεις στα κοριτσάκια αυτοκινητάκια, μετά από 10 λεπτά είναι 2 συγκοινωνιολόγοι και κρατάνε σημειώσεις. Μαλάκα, αυτό με τον κόμβο πώς γάμισε. Όχι, sorry. Δίνεις στα αγοράκια κούκλες και σε λίγο βλέπεις σκηνή από την ταινία The Show. Έχει πέσει το φως, ανοίγεις την πόρτα και έχει ένα κομμένο πόδι, ένα καμένο χέρι, μια αλυσίδα που δεν υπήρχε πριν στο καλοριφέρ, ένα κεφάλι αναμαγιασμένο καρφωμένο σε ένα στυλό, από πάνω στάζει ένα κόκκινο υγρό και ακούγεται από μια μικροφωνική που εμφανίζεται «Do you wanna play a game?» Δίνεις στα κοριτσάκια κούκλες και οι κούκλες μιλάνε σαν ενήλικες άνθρωποι. Εγώ πάντως νομίζω, Πατρίτσια, ότι αυτή η συμπεριφορά είναι πολύ passive-aggressive και καλό είναι να θέτουμε τα όρια μας. Εγώ το passive-aggressive το έμαθα 34. Πρώτα το ζήσα, μετά το έμαθα. Το βλέπεις και στο πώς μαλώνουνε. Ωραία, καμιά φορά πηγαίνω, παιδιά, να πάρω το σπίτι μου, κάθομαι δίπλα, πίνω καφέ γιατί είμαι γέρος. Οπότε παρατηρώ τον κόσμο, πολλές φορές έχει και παιδάκια. Και έχω δει παιδάκια να τσακώνονται. Έχω δει 2 αγοράκια παιδιά, τα οποία είχαν τσακωθεί φουλ μεταξύ τους, αλλά δεν μπορούσαν να παίξουν ξύλο γιατί ήταν οι γονείς τους. Οπότε το ένα από την τζατίλα του τι έκανε. Συγκέντρωνε ενέργεια και την πετούσε στον άλλον. Και το πίστευε, του έκανε από μακριά ότι θα τον πετύχει. Η ίδια ηλικία κοριτσάκια μαλώνουνε και γυρνάει μία και λέει στην άλλη: αν δεν κάνεις αυτό που σου λέω, θα πάω να πω στο Γιώργο ότι και της ψιθυρίζει κάτι στα αυτή. Εγώ ανατρίχιασα. Ο Γιώργος είναι αυτός που πετούσε τις ενέργειες, δεν έχει καμία ελπίδα. Για να καταλάβετε πόσο γιόλο είναι όλα τα αγοράκια, θα σας πω το εξής. Όταν ήμασταν μικρά, μας λέγανε μην παίζεις το πουλάκι σου γιατί θα τυφλωθείς. Και ποτέ κανείς δεν κόλωσε. Βάλαμε κάτω τα υπέρ και τα κατά. Και είπαμε, μπορώ να βλέπω, οκ, ή μπορώ να κάνω αυτό και θα μου πάρουν και σκύλο. Για να καταλάβετε πόσο ισχύει αυτό επιστημονικά, έχει μετρηθεί ότι όλοι οι άνθρωποι ανεξαιρέτως είμαστε γενετικά προγραμματισμένοι να υπακούμε πολύ πιο εύκολα σε εντολές όταν αυτές έρχονται από γυναικεία φωνή. Το ξέρατε? Μαθαίνετε και πράγματα. Γι' αυτό στα GPS η default φωνή είναι γυναικεία. Γιατί φανταστείτε το ανάποδο. Μια γυναίκα να έχει φάει σκατήλα όλη τη μέρα και όλη της τη ζωή και να είναι μόνη στο αμάξι και να της ξαναδίνει οδηγίες ένας άντρας. Και να της λέει στρίψτε αριστερά και να σου λέει τι θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Μπήκατε σε αδιέξοδο. Όλη μου η ζωή είναι ένα αδιέξοδο. Πιστεύω ότι δυσκολεύεστε λίγο να καταλάβετε, όταν σας λέω πόσο δύσκολο είναι να μιλήσω με άλλους ανθρώπους, είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβετε, δεν φταίτε εσείς σε κάτι. Είναι κοινωνικό το θέμα. Φταίει επιστημονικό. Φταίει το ότι σαν κοινωνία δεν έχουμε μονάδα μέτρησης για το δύσκολο. Δεν μπορώ να σας πω είναι τόσο δύσκολο. Το καταλαβαίνουμε. Δεν υπάρχει. Όλες οι εκφράσεις που έχουμε για να χαρακτηρίσουμε κάτι ότι είναι δύσκολο είναι ηλίθιες, είναι γελίες, δεν μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις. Έχετε ακούσει την έκφραση για να πούμε ότι αυτό είναι δύσκολο, πόσο δύσκολο είναι, καλά, αυτό είναι πουτσα. Απλά μια χυδαία λέξη. Πώς το βάζεις αυτό, ρε φίλε, σε μια καθημερινή συζήτηση?
Ανοίξει την τηλεόραση και βλέπει ειδήσεις και είναι ο δημοσιογράφος. Η σημερινή συνεδρίαση αναμένεται να είναι πουτσα για τον Πρωθυπουργό. Πώς χρησιμοποιείς αυτή τη λέξη για να εξηγήσεις στη μικρή Ελένη πόσο διαφορά στη δυσκολία έχει το προφήσιση του Μίσιγκαν με το Κέμπριτζ. Τι θα της πεις? Καλά, το Μίσιγκαν είναι λίγο πουτσα. Στο Κέμπριτζ θα φας πολύ πουτσα. Αλλά δεν σε φοβάμαι, Ελένη, εσύ αντέχεις πουτσα. Γιατί κλαις, Ελένη? Δεν δουλεύει. Πας να λύσεις ένα σουντόκου. Τι θα έχει πάνω, 5 πουτσάκια, 3 μαύρα, 2 λευκά? Καταρχήν, ποιο είναι το δύσκολο, ποιο το εύκολο, το μαύρο ή το λευκό? Οι απόψεις δίστανται. Οπότε εγώ είμαι εδώ για σας, γιατί παιδιά βρήκα τη μονάδα μέτρησης του δύσκολου. Βρήκα ένα πράγμα το οποίο όποιος και να το κάνει από εμάς, όσες φορές και να το κάνει, κάθε φορά είναι ακριβώς το ίδιο δύσκολο. Και αυτό είναι να βγάλεις το πρώτο πουράκι καπρίς από την τρύπα στο χαρτονάκι. Οπότε τώρα στο Παρίσι, στο Μουσείο Μέτρων και Σταθμών, μπορούμε να έχουμε τη μονάδα μέτρησης για το κιλό, για το βάρος, για τον όγκο, για την απόσταση. Και ένα κουτάκι καπρίς, ανοιχτό, με ένα πουράκι να προεξέχει λίγο από το χαρτόνι, σπασμένο στην άκρη γιατί έχεις βάλει λίγο νύχι. Και κάτω έχει ψίχουλα γιατί το γύρισες ανάποδα και το βαρούσες. Φωτογραφίες από διάφορους επιστήμονες και μια δικιά μου. Να τη βλέπουν και να λένε πώς είναι αυτός ο κυριούλης. Δεν σε χειροκρότημα πια. Είμαι που λέτε στο μπαρ. Τα σκέφτομαι όλα αυτά. Και έρχεται μια κοπέλα και κάθεται δίπλα μου. Μόνη της κι αυτή. Πίνει κι αυτή, πίνω κι εγώ. Και αρχίζω και σκέφτομαι, ρε παιδί μου, και λέω: πιάσε κουβέντα, ρε μαλάκα. Όχι για κάτι συγκεκριμένο, απλά πιάσε κουβέντα. Γιατί σου είναι τόσο δύσκολο. Σκέφτομαι και ρε παιδιά και όλες αυτές τις σχέσεις που έχουν αποτύχει, που δεν έχει πάει τίποτα καλά κτλ. Και λέω: γιατί ρε πούστη μου, ποιο είναι το πρόβλημα με σένα, τι παίζει? Δεν είσαι κανένας περίεργος. Το ακούω. Εννοώ δεν είμαι κανένας ενοχλητικά περίεργος. Δηλαδή, να σου πω τι εννοώ. Ρε παιδί, εγώ είμαι ένας άνθρωπος που πιστεύω ότι έχει ευαισθησίες, προσπαθεί να είναι ένας καλός άνθρωπος. Να σου δω ένα παράδειγμα. Πού είμαι περίεργος, ας πούμε. Και πού είμαι καλός. Θεωρώ ότι είμαι καλός. Προσπαθώ να είμαι καλός. Παραδείγματος χάρη, ας πάρουμε την ομοφοβία. Που συζητιέται πολύ τον τελευταίο καιρό. Okay. Εγώ προσπαθώ να μην είμαι ομοφοβικός. Δεν μου αρέσει καθόλου η ομοφοβία. Τη θεωρώ μαλακία. Από την άλλη, δεν μου αρέσει καθόλου και η λέξη ομοφοβία. Και με τσατίζει ακόμα περισσότερο. Και τι εννοώ? Ομοφοβία θα πει ότι φοβάσαι, ομοφοβία θα πει ότι φοβάσαι τους γκέι ανθρώπους. Δεν βγάζει κανένα νόημα. Απλά είσαι μαλάκας και μισείς ανθρώπους. Αυτό ισχύει. Okay. Για να καταλάβουμε πως δεν έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο, πρέπει να συγκρίνουμε τη συμπεριφορά φοβικών ανθρώπων και τη συμπεριφορά ομοφοβικών ανθρώπων. Πάλι σας έχω χάσει τελείως. Και θα δούμε ότι δεν είναι η ίδια συμπεριφορά. Θέλετε να το δοκιμάσουμε? Ωραία, τέλεια. Αν παραδείγματος χάρη είσαι υψοφοβικός, δεν ανεβαίνεις κάπου ψηλά. Δεν είναι ότι βλέπεις ένα ψηλό σημείο και πας και το κράζεις λέγοντάς του πώς είσαι έτσι μωρή, κορυφή. Εντάξει, να έχουμε ψηλά σημεία, αλλά δεν χρειάζεται να τα βλέπουμε. Αν είσαι κλειστοφοβικός, δεν μπαίνεις στο ασανσέρ. Δεν μαζεύεις υπογραφές για να διώξετε το ασανσέρ από την πολυκατοικία. Δεν βλέπεις κάποιον να μπαίνει στο ασανσέρ και κλείνεις τα μάτια του παιδιού σου για να μην κοιτάει. Ενώ φωνάζεις, αν ο Θεός θέλει να παίρνουμε ασανσέρ, δεν θα μας έδινε γόνατα. Αν είσαι αρρωστοφοβικός, φοβάσαι να κολλήσεις ασθένειες, το οποίο βγάζει νόημα. Εγώ δεν έχω ακούσει κανέναν να κόλλησε γκέι. Δεν πήγε ποτέ ένα straight ζευγάρι σε ένα πάρτι, ήρθε και ένα γκέι ζευγάρι μετά και την άλλη μέρα το πρωί ξύπνησε ο άντρας από το straight ζευγάρι και ήταν «Μωρό μου, δεν αισθάνομαι καλά, έχω κολλήσει γκέι, παίζει στο μυαλό μου σε ρούπα το It's Raining Men, σε λούπα το It's Raining Men, αυτές τις κουρτίνες δεν ξέρω γιατί τις κρατάμε». Και είναι η κοπέλα του, τι να κάνω για να σε βοηθήσω, να σου βάλω να δεις λίγο ποδόσφαιρο. Μη λες ποδόσφαιρο, τώρα σκέφτομαι τα μπουτάκια τους τρελαίνομαι. Να δεις, αυτός ο Ανέστης σε κόλλησε. Ποιος Ανέστης? Δεν βοηθάς, μωρό μου.
Επίσης, οι άνθρωποι που είναι ακραία ομοφοβικοί, συνήθως απλά κρύβουν το ότι είναι ομοφυλόφιλοι. Συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Okay. Εγώ δεν έχω ακούσει κανένα που να είναι τη μέρα αρρωστοφοβικός και το βράδυ να πηγαίνει στο Ίκα να γλύφει τα πόμολα. Δεν ξέρω κανέναν που να είναι υψοφοβικός και τη μέρα να είναι 74 και το βράδυ να τριγυρνάει στα πάρκα που παίζουν μπάσκετ και να λέει «Μήπως ψάχνει σέντερ». Ευχαριστώ, 6 άτομα. Ωραία, οκ. Είναι μια περίοδος που συζητούνται πάρα πολύ αυτά τα θέματα και καλά κάνουμε και τα συζητάμε ανάμεσα σε άλλα. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει συζήτηση για τους τρανς ανθρώπους, πάρα πολύ έντονη, που και εκεί, ας πούμε, πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν ανήκουν σε αυτές τις ομάδες δυσκολεύονται πάρα πολύ, λένε μαλακίες γιατί είναι ομοφοβικοί. Παραδείγματος χάρη, ακούς πάρα πολύ συχνά, ας πούμε, σε κάποιον «Εντάξει, ρε φίλε, αν κάποιος άνθρωπος γεννήθηκε βιολογικά άντρας και τώρα λέει ότι είναι γυναίκα, εγώ πώς να τον λέω». Να τον λες όπως είναι ο σωστός επιστημονικός όρος. Να τον λες γυναίκα. Που μπορεί να παρκάρει. Γιατί να προσβάλλεις μόνο μία κατηγορία ανθρώπων. Ένα αστείο. Όταν χτυπάς δύο, πατ! Όχι, εντάξει, χαλαρώστε. Έχω πάρει άδεια καταρχήν για αυτό το αστείο, έχω ρωτήσει. Και κατά δεύτερον, ξέρετε γιατί το λέω αυτό το αστείο. Ξέρετε ότι πραγματικά γελάω εγώ με αυτό το αστείο. Δεν είναι το ίδιο το αστείο. Γελάω με εσάς. Γιατί 5 λεπτά σαν λέω τα προφανή που όλοι συμφωνούμε και είστε «Α, καλά τα λέει!» Και μετά λέω αυτό και είστε «Καλά δεν περνούσα». Πού ήρθε αυτό τώρα. Όταν λοιπόν χώρισα εγώ πριν από κάποια χρόνια, πέρασε κάποιος καιρός και αποφάσισα ότι πρέπει να ξαναβγώ ραντεβού. Αλλά δεν θυμόμαι καθόλου πώς γίνεται αυτό. Έχω και το φόβο να μιλήσω σε ξένους ανθρώπους, δεν ήξερα τι να κάνω. Οπότε τι έκανα, το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να ρωτήσω, να πάρω συμβουλές από τους άντρες βλάκες φίλους μου. Οι οποίοι όλοι μου δώσαν την ίδια συμβουλή, μου είπανε «Παναγιώτη, βάλε το Tinder». Γιατί για τους παντρεμένους άντρες το Tinder, παιδιά, είναι κάρτα εργασίας του Μητσοτάκη. Το βάζεις και να φάει 8 ώρα εκεί, πατ, και... Το έβαλα λοιπόν. Πάμε να χειροκρότημα. Πόσοι από εδώ έχετε χρησιμοποιήσει Tinder? Ωραία. Κάποιοι δεν έχετε χρησιμοποιήσει, θα σας εξηγήσω κάτι πάρα πολύ απλό. Έχει κάποια λεπτομέρεια που να ξέρετε. Το Tinder για τις γυναίκες δουλεύει ως εξής. Βάζει το Tinder μια γυναίκα στο κινητό της και αυτό αρχίζει και της δείχνει άντρες που είναι κοντά και απλά λέει «Του καθόμουνα δεξιά, δεν του καθόμουνα αριστερά, του καθόμουνα δεξιά». Αυτό. Το ίδιο και εμείς. Βάζουμε το Tinder στο κινητό, αρχίζει και μας δείχνει γυναίκες που είναι κοντά και λέμε «Έμπαινα δεξιά, δεν έμπαινα δεξιά». Ας κρατήσουμε τις επιλογές μας ανοιχτές. Εν τω μεταξύ, αν κατά λάθος κάνεις καμιά αριστερά, μετά από 5 λεπτά το Tinder στην ξαναβγάζει και σου λέει «Έλα μαλάκα, μεταξύ μας είμαστε τώρα». Ποιον κοροϊδεύεις. Το έβαλα λοιπόν που λέει να το δοκιμάσω. Κάνω ένα μάτς μετά από 2-3 μέρες, στέλνω ένα μήνυμα, δεν παίρνω καμία απάντηση. Εντάξει, τάτυχε. Ξανακάνω ένα μάτς μετά από 3-4 μέρες, ξαναστέλνω μήνυμα, καμία απάντηση. Γίνεται 3 φορές αυτό. Πάω, πιάνω μια φίλη μου, της λέω «Εσύ τι γίνεται?» Μου λέει «Τι στέλνεις?» Λέω «Στέλνω γεια σου, τι κάνεις?» Μου λέει «Όχι». Δεν δουλεύει έτσι αυτό. Λέω «Τι εννοείς?» Πρέπει να στείλεις, λέει, κάτι ενδιαφέρον. Λέω «Δεν την ξέρω, ρε μαλάκα, πού ξέρω εγώ την ενδιαφέρει αυτήν?» Μου λέει «Στείλε κάτι που ενδιαφέρει εσένα». Εντάξει, λέω. Ξανακάνω μάτς. Και τη στέλνω. Το ξέρεις ότι η Ινδία και το Πακιστάν που τώρα σκοτώνονται παλιά ήταν η ίδια χώρα? Εμένα μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον να το έμαθα. Δεν παίρνω καμία απάντηση. Ξαναπάω στη φίλη μου. Της το λέω, μου λέει «Όχι. Πρέπει να στείλεις κάτι που είναι ενδιαφέρον και αστείο ταυτόχρονα». Της λέω «Μωρή, μαζί δεν το κάναμε το μάτς. Γιατί πρέπει εγώ να στείλω και να είμαι και αστείος και ενδιαφέρον ταυτόχρονα?» Μου λέει «Έτσι πάει». Ωραία, λέω. Κωμικός είσαι, Παναγιώτη. Το έχεις. Σκέψου κάτι πραγματικά πολύ αστείο. Και σκέφτηκα. Δεν θα σας το πω. Δεν θα γαμίσει κανείς με τη δικιά μου δουλειά. Κάνω μάτς και το στέλνω. Και παίρνω απάντηση. Και η απάντηση είναι «Σε πόσες το έχει στείλει αυτό?»
Αλλά δεν το βάζω κάτω, γιατί ανακαλύπτω, παιδιά, ότι υπάρχει μια αντίστοιχη εφαρμογή σαν το Tinder, απλά είναι για ανθρώπους άνω των 60. Και εννοείται πως την έβαλα. Γιατί αυτό για 40 είναι οκ. Αυτό για 60 ήταν... Από μια 40 έπαιζε να φάω χιλόπιτα. Από μια 60 έπαιζε να φάω ένα οικόπεδο. Οπότε τα φτιάξα με την κυρία Κέτη. Δεν τα έχουμε πλέον. Πέθανε. Έχω ένα οικόπεδο στο Ζούμπερι. Μετά. Βρείτε με μετά, όποιος ενδιαφέρεται. Τέλος πάντων, δεν δούλεψε αυτό για μένα. Λέω, πάω να ζητήσω μια καινούργια συμβουλή. Ξαναπιάνω τους φίλους μου και λέω, τι να κάνω, ρε παιδιά, πώς θα φλερτάρω, πώς θα μιλήσω. Και μου λένε την άλλη τη μαλακία. Δεν ξέρω πώς την έχετε ακούσει αυτήν. Όσοι την έχετε ακούσει, ένα χειροκρότημα. Μου λένε, Παναγιώτη, ο άντρας στο φλερτ πρέπει να είναι κυνηγός. Το έχετε ακούσει αυτό? Τι βλακία είναι πάλι αυτή. Ποιος σκέφτηκε να συγκρίνει αυτά τα δύο πράγματα? Ποιος είπε, με τι να παρομοιάσουμε την προσπάθεια δύο ανθρώπων να γνωριστούν με κάτι που ένας έχει όπλο και κάτι άλλο είναι νεκρό? Παιδιά, αυτά τα δύο δεν μοιάζουν καθόλου μεταξύ τους. Για να καταλάβετε πόσο πολύ δεν μοιάζουν, πάμε να το τερματίσουμε στο να μοιάζουν για να δείτε πόσο λάθος βγαίνει όλο. Το έχουμε? Ναι. Ωραία. Πώς θα ήταν το φλερτ αν έμοιαζε όντως με το κυνήγι? Okay. Έρχεται το βράδυ, φοράς παραλλαγή, βγαίνεις έξω στην πόλη, ψάχνεις για ίχνη από τα κούνια, έχεις εκείνη εκεί τη σφυρίχτρα που τη φυσάς για να μαζεύονται. Αυτό που φυσάς και κάνει εκπτώσεις, εκπτώσεις. Οι γυναίκες είναι μαζεμένες σαν θυράματα όλες μαζί σε ένα κλαμπ και έχουν παραγγείλει μοχίτο και μασάνε απλά το δυόσμο. Και η πιο μεγάλη είναι πίσω και φυλάει τσίγες. Και μόλις πας να πλησιάσεις εσύ, σε μυρίζονται και δίνει το σύνθημα και αρχίζουν να φεύγουν τρέχοντας και πηδάνε γεμάτες χάρη πάνω από φράχτες και αυτοκίνητα. Κι αν έχεις στήσει εκεί κάπου μια γκομενοπαγίδα, πιάνεις μία, τη δένεις με ανοιχτά χέρια στο καπό του αγροτικού, πας στην πλατεία του χωριού και κορνάρεις, κοίτα τι έβγαλα. Οι Αθηναίοι δεν έχετε ιδέα τι περιγράφουν. Πώς θα ήταν το κυνήγι αν έμοιαζε με το φλερτ? Okay. Φοράς τα καλύτερά σου ρούχα, μπαίνεις μέσα στο δάσος, γεμάτος αυτοπεποίθηση και όλα τα ζώα σε αγνοούν. Πω, μόνο μαλάκα μπήκε τώρα. Ελπίζω να μας μιλήσει, Ψάχνεις να βρεις ένα ελαφάκι που έχει χτυπήσει το πόδι του και δεν μπορεί να τρέξει. Το πιάνεις, το πας σε ένα ωραίο μαγαζί, να φάτε κάτι, στο Παγκράτη και είναι αυτό. Πάρα πολύ ωραίο είναι εδώ, έχει vegan επιλογές. Επειδή είναι λάφι, κατάλαβες. Και μετά γαμιέστε. Αυτό θα ήταν το κυνήγι. Και αν μετά τον επόμενο μήνα ξαναπάς στο ίδιο δάσος και πετύχεις το ίδιο ελάφι, είσαι πω μαλάκα μηχανία. Γι' αυτό έρχεται και σε πλησιάζει και σου κάνει τα κερατάκια έτσι. Πού είσαι, χάθηκες? Είπες θα πάρεις ένα τηλέφωνο. Μόνος μου. Εγώ έχω να πω στους άντρες που θεωρούν ότι το κυνήγι είναι ίδιο με το φλερτ, έχω να τους πω το εξής. Αν είσαι τόσο άντρας που κυνηγάς το φλερτ, θα σου πω το εξής. Στο κυνήγι πάρα πολύ συχνά ο ένας κυνηγός βαράει τον άλλον. Οπότε σίγουρα ένα πρωί έχεις ξυπνήσει, έχεις τεντωθεί, γυρνάς δίπλα και έχεις ένα τύπο με μουστάκι. Και του πες, «Ωχ, Γιώργο, εσύ ήσουν ρε μαλάκα, sorry, είδα κάτι να κινείται, έριξα». Δεν... Παιδιά, αν υπάρχει κάτι που μοιάζει σε αυτά τα δύο, υπάρχει ένα πράγμα είναι μόνο, ότι και στα δύο βοηθάει πάρα πολύ ένας εκπαιδευμένος σκύλος. Όπως το κυνήγι βαράς την πάπια και λες στο σκυλί σου φέρτινα, το ίδιο πράγμα και στο φλερτ. Βγάζεις βόλτα στο πάρκο το golden retriever σου, εντοπίζεις το στόχο και του λες φέρτινα. Και αυτό πηγαίνει και πλησιάζει και αρχίζει και της κάνει χαρές, για να κάνει κάποια στιγμή έτσι τα πίσω ποδαράκια, για να έρθεις εσύ
για να το μαλώσεις, για να πεις κάτω Σύση, τι έχουμε πει Σύση, για να σου πει αυτή, αχ καλέ μην τη μαλώνεις, για να πεις εσύ συγγνώμη, την έχω τόσο κακομαθημένη. Και είναι το σκυλί μας, μαλάκα είσαι τόσο γλίτσας. Δεν είμαι καν θηλυκό ρε μαλάκα. Παιδιά, αν πρέπει να παρομοιάσουμε κάτι με το φλερτ, είναι το ψάρεμα. 3 βασικές ομοιότητες. Και τα δύο τα κάνεις όταν δεν γαμάς. Κατά πάσα πιθανότητα δεν θα πιάσεις τίποτα. Και αν πιάσεις κάτι μικρό, ξαναρίξ' το αμέσως πίσω. Είμαι στο μπαρ που λέτε. Και έχω πιάσει κουβέντα με αυτήν την κοπέλα. Και περνάμε πάρα πολύ ωραία. Πίνουμε ποτά, εκεί συζητάμε, περνάμε γαμό. Κάποια στιγμή λοιπόν αποφασίζουμε να φύγουμε και αυτή μου προτείνει να πάμε σπίτι της. Και λέω, μια χαρά, τέλεια, πάμε. Πηγαίνουμε λοιπόν σπίτι της, ξανασυζητάμε εκεί, μιλάμε. Και εκεί μου σκάει το ότι είναι σε μια σχέση εδώ και 2 χρόνια. Και εγώ κολώνω, λέω, όχι ρε πούστη μου, τώρα μαλακία. Μετά όμως παρακάτω μου λέει ότι είναι σε σχέση εδώ και 2 χρόνια με μια άλλη γυναίκα. Οπότε ξαφνικά για μένα όλο αυτό αλλάζει. Στο ηλίθιο αντρικό μυαλό μου, αυτό δεν είναι one night stand. Είναι αποστολή. Θα πάω εκεί που κανένας άντρας δεν έχει πάει ξανά. Στο ηλίθιο αντρικό μυαλό μου την άλλη μέρα που θα βγω από το σπίτι, random τύποι θα χειροκροτάνε. Και σε μια γωνία 2 μαυροντημένες μορφές, η Δήμητρα Γαλάνη και η Άλκησης Πρωτοψάλτη, θα τραγουδάνε «Μπήκαν στην πόλη οι όχτροι». Οπότε μένω. Μένω ρε παιδί μου, ξεκινάμε να κάνουμε ό,τι να κάνουμε, αλλά δεν μπορώ να λειτουργήσω. Ένα συγκεκριμένο σημείο μου δεν μπορεί να λειτουργήσει. Έχω αγχωθεί, παιδιά, πάρα πολύ. Έχω αγχωθεί αρχικά πρώτον, γιατί φοβάμαι ότι θα ξανακούσω την ατάκα «με πήρε ένας κυριούλης». Κατά δεύτερον, είμαι γέρος. Και έχω διαβάσει ότι τα 40 και μετά είναι η μεγαλύτερη πιθανότητα να πάθεις έφραγμα την ώρα του σεξ. Κανονικά πρέπει οι άντρες μετά τα 40, κάθε φορά που βλέπουν ένα γυναικείο ισόρουχο, αυτό να έχει πάνω προειδοποιητικό μήνυμα σαν τα τσιγάρα. Ένα γάλι με μεγάλα μαύρα γράμματα να γράφει «Προσοχή, το σεξ σκοτώνει» και μια εικόνα για να σε αγχώσει. Ένα γκριζομάλι έτσι να κρατάει την καρδιά του. Και μια κοπέλα με ένα μεγάλο καπέλο να σκέφτεται «Όχι, και εμένα ποιος θα με πάει θάλασσα». Πολύ χωτικό είναι αυτό για μένα. Δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, αυτή βλέπει ότι δεν λειτουργώ. Πάρα πολύ ευγενική, αλλά δεν ξέρει τι να κάνει γιατί είχε συνηθίσει το αυτόματο. Δεν είχε ξαναδουλέψει λευγέ. Μου λέει, μήπως φταίω εγώ. Και εγώ ευγενικός λέω, προφανώς και φταίς εσύ. Ποιος φταίει, εγώ φταίω. Τέλος πάντων, έφυγα, δεν έγινε τίποτα. Και όταν έφυγα, παιδιά, ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος. Σε αντίθεση με κάθε άλλο άνθρωπο, με κάθε άλλο άντρα που θα του συνέβαινε αυτό και θα έλεγε, όχι ρε, πούστη μου, γιατί. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί έλεγα, μαλάκα, τι πιτάρα είναι αυτή. Πω, από αυτό θα γίνει και χαμό τα κείμενα. Εντάξει, γιατί είμαι ηλίθιος, θέλω όλη την ώρα να κάνω αστεία. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Τέλος πάντων, πέρασαν τα χρόνια, βγήκα, γνώρισα κόσμο και έκανα μία σχέση. Περνάω πάρα πολύ καλά, είμαστε πάρα πολύ καλά μαζί. Παιδιά, νομίζω ότι τον άνθρωπό σου τον γνωρίζεις στις πιο δύσκολες και περίεργες στιγμές. Θα σας εξηγήσω τι εννοώ. Πρώτο ραντεβού, εμείς οι δύο έχουμε πάει για μπάνιο στη θάλασσα. Κάποια στιγμή αυτή είναι μέσα στο νερό, εγώ είμαι απ' έξω και τη βλέπω που έρχεται τρέχοντας και φωνάζοντας προς το μέρος μου. Την πλησιάζω, της λέω τι συμβαίνει και μου λέει Παναγιώτη με τσίμπησε τσούχτρα. Και της λέω θες να σε κατουρίσω. Και μου λέει ναι, αλλά να κάνουμε κάτι για την τσούχτρα πρώτα. Οκ.
Περνάμε πάρα πολύ καλά, γιατί μας αρέσουν πάρα πολύ τα ίδια πράγματα. Μας αρέσει πάρα πολύ το role playing. Πάμε ένα χειροκρότημα. Σε πόσο εδώ μέσα αρέσει το role playing? Ένα χειροκρότημα. Τέλεια. Πάμε και ένα χειροκρότημα σε όσους δεν αρέσει, γιατί είναι ψεύτες. Κάποιοι δεν χειροκροτήσαν, δεν κανένα από τα δύο. Τι φοβάσαι, θα σας δουν στο βίντεο και θα δουν, α, είδες ποιος χειροκρότησε, 2025 έχουμε. Μια γαμάει. Τέλειο. Το role playing είναι τέλειο. Αφήνει να ζεις ό,τι φαντασιώσεις θέλεις. Παραδείγματος χάρη, μια κοπέλα μαζί όλες τις φαντασιώσεις της. Καμιά φορά με δίνει υδραυλικό, γιατί φαντασιώνεται να είναι πιο ματσο άντρα. Καμιά φορά με δίνει delivery boy, γιατί φαντασιώνεται ότι από πλανήτη είναι μικρότερο. Καμιά φορά με δίνει γιατρό, γιατί φαντασιώνεται ότι έχει κάποιον άνθρωπο με λεφτά, δουλειά, σύνταξη, αυτοκίνητο. Το role playing αλλάζει πάρα πολύ με την ηλικία, βέβαια. Στα 18 δεν το χρειάζεσαι. Στα 18 της λες, μωρό μου, θες να ντυθείς cheerleader. Και σε 30 δευτερόλεπτα γαμιέστε. Τέλος. Στα 36, όχι απλά βοηθάει. Στα 36 έχεις στολή τελιβερά, έχεις μηχανάκι, έχεις άδεια κουτιά πίτσα στο σπίτι, ντύνεσαι και καθυστερείς για να αναγκαστεί να πάρει τηλέφωνο, για να το παίξεις όλο το. Έχει φύγει το παιδί, μωρή λυσάρα. Εγώ καμιά φορά μπαίνω πολύ στο ρόλο, λέω για 2 ευρώ την ώρα, τι κάνω ρε μαλάκα. Στα 46 που είμαι τώρα, παιδιά, το καλύτερο τέλος της βραδιάς είναι αν όντως το κουτί έχει πίτσα μέσα. Αν το καλοσκεφτείτε, οι πιο συχνές φαντασιώσεις στο role playing είναι γιατρός, δασκάλα, νοσοκόμα, στρατιωτικός, αστυνομικός. Αυτό που σε καυλώνει είναι η θέση στο δημόσιο. Έχεις τη δυνατότητα να πεις αυτό, θα σε βάλω κάτω και θα σε πάρω με ΑΣΕΠ. Κάποια στιγμή πριν από καιρό, χαλάει ο θερμοσύφωνάς μας και δεν έχουμε ζεστό νερό στο σπίτι. Και θέλει οπωσδήποτε να κάνει μπάνιο. Οπότε τι κάνει, ζεσταίνει πάρα πολύ νερό, γεμίζει κάτι κατσαρόλες και παίρνει τις κατσαρόλες στην μπανιέρα. Μπαίνω εγώ, το βλέπω αυτό και εμπνέομαι. Και της λέω κατευθείαν, λοιπόν, παίζουμε Ελλάδα 1943, φτώχεια καταραμένη. Μου λέει μέσα, φεύγω, πηγαίνω, ξυρίζομαι, αφήνω μουστάκι. Εκτυπώνω ένα Χριστούλη, το βάζω πάνω από το κρεβάτι. Έρχεται αυτή με ένα νεγκλιζέ και έχει κάνει και τα μαλλιά κοτσίδες. Με πλησιάζει, δεν με κοιτάει καν στα μάτια. Της λέω, έλα κοντά μου. Με πλησιάζει, σηκώνει το κεφάλι και μου λέει, αν πιάσουμε αγόρι, θέλω να το βγάλουμε Άρη. Της λέω, θα το βγάλουμε Θανάση, θα το κάνει μόνος του Άρης. Μ' αρπάζει από εδώ και μου λέει, Πανάγο, με αυτές τις προκηρύξεις τι θα γίνει. Έγινε κατάρτιση. Δεν φαντάζεστε, 3 η ώρα ξυπνούσαν οι γείτονες και λέγανε, ποιος φωνάζει αέρα, ρε μαλάκα, τι παίζει. Κάποια στιγμή της λέω, θέλω να μου πεις την πιο περίεργη, ιδιαίτερη φαντασίαση που έχεις, ό,τι και να είναι, δεν με νοιάζει, δεν σε κρίνω, πάμε να το ζήσουμε. Οπότε μαζεύει όλο το θάρρος και μου λέει, θέλω να ντυθώ εγώ άντρας και να ντυθείς εσύ γυναίκα. Πώς έχω την προσοχή σας τώρα. Έτσι ο μπόλιδος. Και της λέω, ναι μωρό, εννοείται, κάνα πρόβλημα. Πάμε να το ζήσουμε, λέω, full ρεαλισμός, θα γίνει χαμός τώρα. Λέω, πώς θα βαραστείς. Ενθουσιάζεται λοιπόν, τρέχει, πάει να φορέσει κάτι δικά μου ρούχα, ρε παιδί μου κτλ. Περιμένει, εγώ δεν έρχομαι. Κάποια στιγμή έρχεται να με βρει, είμαι μπροστά στην ντουλάπα, ανοιχτή ντουλάπα και της λέω, δεν ξέρω τι να φορέσω. Μου λέει, τι σου θα σε γαμίσω. Λέω, τι άντρας. Οπότε, ρε παιδί μου, έχουμε κανονίσει ότι η κουζίνα θα είναι ένα μπαρ στο οποίο θα γνωριστούμε. Πάω εγώ στην κουζίνα, κάθομαι. Και να είμαι πάλι στο μπαρ. Και λέω, εδώ είναι. Θα ζήσεις το τέλειο ραντεβού. Το έχεις. Παίξ' το. Με πλησιάζει, μπαίνει στο μπαρ. Με σταμπάρει κατευθείαν. Έρχεται γεμάτη αυτοπεποίθηση και μου λέει «Γεια, τι κάνεις?» Και της λέω «Περιμένω κάποιον, μήπως μπορείς να φύγεις?» «Για τι κάνεις, πρέπει να πεις κάτι αστείο, κάτι ενδιαφέρον». Άντρας που θα γαμίσει έτσι, τι είναι αυτό που λες? Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Της έχει κρεμάσει το σαγόνι, δεν ξέρει τι να κάνει. Εγώ έχω βγάλει κινητό, jenny.gr, ladylike.
Έχει φάει τέτοια χιλόπιτα, δεν έχει μείνει άφωνη. 3 μήνες δεν ξανακάναμε σεξ. Totally worth it. Εγώ είπα όχι. Τελειώνει αυτό και αρχίζω και σκέφτομαι, τι κάνεις ρε μαλάκα. Καλά δεν περνούσαμε. Τι είναι αυτή η βλακεία Σόνια καλά να πεις μόνο ότι αστείο σου έρχεται εκείνη τη στιγμή. Και το σκέφτομαι πάρα πολύ, παιδιά, και νομίζω ότι οφείλεται σε κάτι που έγινε όντως 38 χρόνια πίσω. 38 χρόνια πριν, λοιπόν, όταν ήμουν 2 χρονών, η μητέρα μου ήταν νοσοκόμα σε ένα νοσοκομείο στην Αθήνα. Τότε τα νοσοκομεία κάνανε χριστουγεννιάτικες γιορτές για όλους τους ασθενείς, αυτούς που δουλεύανε και τα παιδιά τους. Οπότε έχουμε πάει σε μια τέτοια χριστουγεννιάτικη γιορτή. Φανταστείτε ένα κλίμα δέντρα, δώρα για τα παιδάκια, πάρα πολλοί κόσμος μέσα. Εγώ τότε ήμουνα 2, ξανθά μαλλιά μακριά με μπούκλες, τεράστια πράσινα μάτια, φορούσα μια πράσινη σαλοπέτα. Το βλέπω όλο αυτό και λέω στη μαμά μου: θέλω να ανέβω κι εγώ να πω ένα ποίημα. Μάνα μου λένε έκπληκτη, δεν ήταν να κάνω κάτι τέτοιο. Πάει, ρωτάει, του λένε ναι, ας ανέβει, φυσικά. Οπότε ανεβαίνω μπροστά, σε 2.000 ανθρώπους, μου δίνουν το μικρόφωνο και φυσικά δεν έχω κανένα τραγούδι να πω. Οπότε λέω το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό. Και αρχίζω. 3 γράμματα μόνο φωτίζουν. Και από κάτω γίνεται της πουτάνας. Γελάνε όλοι οι ασθενείς με τα σωληνάκια έτσι εδώ. Α, τρέλανέ μας, μικρέ. Ένας τύπος θέλει να αφήσει σχόλιο, αλλά δεν ξέρει. Το γράφει σε ένα χαρτάκι. Καρκίνο και ψόφο σε όλους. Πού είχαν. Το βλέπει αυτό ο πατέρας μου και γι' αυτό σου λέω: ο πατέρας μου είναι καλύτερος πατέρας από μένα. Γιατί δεν μπορούσε να είναι λίγο σαν το Μάικλ Τζάκσον. Να το δει αυτό και να πει: μαλάκα, ποιος δεν θα ξαναπάει τελωνίο. Ταλεντάκι. Να με την άλλη μέρα σπίτι και να μου λέει: τι είναι αυτά, Λέγκο, τουβλάκια, αγάμισε τα αυτά. Γράψε μου 5 λεπτά ξεκινώντας με το: έχετε παρατηρήσει ότι βρεφικές κρέμες. Πάμε. Όχι εκεί, ευτυχισμένα με 10 χρόνια για κάποιο λόγο. Τσακ, πάρε 38 χρόνια χωρίς καριέρα. Οπότε νομίζω όταν έγινε αυτό, ρε παιδί μου, ότι όλη αυτή η αντίδραση των 2.000 ατόμων που άρχισαν να γελάνε, εμένα απλά ήρθε και καρφώθηκε στο κεφάλι μου και με επηρέασε τόσο πολύ, που απλά ψάχνω όλη την ώρα να βρω ένα αστείο να πω. Θα ήθελα να μπορώ να τηλεμεταφερθώ έτσι στο παρελθόν και να πάω στον εαυτό μου των 2 χρόνων και να του πω: μικρέ, τι θες να γίνεις όταν μεγαλώσεις? Αστροναύτης. Καλά, γάμισε το αυτό τώρα, δεν είναι της ώρας. Λοιπόν, δεν έχεις καμιά ελπίδα, η ζωή σου γαμήθηκε εξαιτίας που είπες αυτή τη στιγμή ένα αστείο. Και να μου πει: τι είναι αστείο? Α, αστείο. Αστείο είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο, θα σου εξηγήσω. Λοιπόν, μπαίνουμε εμείς οι 2 σε ένα μπαρ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χειροκρότημα για τα παιδιά, στον Νίκο, στα φώτα, στο Σταμάτη, στην Κλήφα. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε να πιούμε μπύρες.